Πάμε αμέσως στην Κωνσταντινούπολη. Δεν χάνουμε χρόνο, διότι εκεί μας περιμένει ο έτερος εορτάζων Κώστας Χαλβατσιώτης. Κώστα, πολύχρονοι να είμαστε. Να είμαστε πολύχρονοι όλοι, γεροί και δυνατοί εορτάζοντες και όλος ο κόσμος βέβαια. Με υγεία λοιπόν προπάντων και ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Είμαστε έξω από το Sinan Erdem, στις κεντρικές πύλες, οι οποίες ωστόσο αντιστοιχούν σε διόδους από τις οποίες μπαίνουν στο γήπεδο κυρίως οι οπαδοί της Φενέρμπαξε. Έχει έρθει πολλοί κόσμος από νωρίς, περίπου από τις 3:30 ώρα βρίσκονται εδώ οπαδοί της Φενέρμπαξε που περίμεναν να ανοίξουν οι πύλες υπομονετικά και θα μπουν σταδιακά. Βλέπετε ότι αρκετοί ακόμα είναι απ' έξω. Αργότερα θα προσέλθει κυρίως μάζα των οπαδών του Ολυμπιακού. Λοιπόν, θα μας επιτρέψετε να δώσουμε το μικρόφωνο σε δύο φιλάθλους του Ολυμπιακού που είναι εδώ κοντά μας για να μας μεταφέρουν τις δικές τους σκέψεις, την αγωνία τους. Για το γούρι κιόλας, όπως κάναμε και την Παρασκευή. Είμαστε, ναι. Εντάξει. Και τώρα... Βλέπετε είναι και φίλαθλοι της Φενέρμπαξε. Λοιπόν, για πάμε. Καλά ήταν την Παρασκευή. Θυμάμαι με είχες ρωτήσει για το τελευταίο σουτ. Σου είπα μπορεί να μην χρειαστεί και μου λες τόσο αισιόδοξος. Λέω θα δούμε. Σήμερα δεν θα χρειαστεί τελευταίο σουτ. Μέχρι εκεί δεν ξέρουμε τίποτα άλλο. Και χρόνια πολλά. Εδώ, κάτσε άμα θες. Και χρόνια πολλά στον αδερφό μου που γιορτάζει. Δεν μπορώ να του τα πω. Αφήσαμε και αυτόν πίσω. Όλα καλά θα πάνε. Να ρωτήσουμε και τον άλλο φίλαθλο του Ολυμπιακού πόσο αισιόδοξος είναι για το τελικό. Είμαι αισιόδοξος, είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Θεωρώ ότι σήμερα θα πάμε καλά και οι δυσκολίες είναι τρομακτικές. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα πάμε πάλι στο τελευταίο σουτ. Να έχουμε πάρει μια μικρή διαφορά από την αρχή. Πάμε για κάτι μεγαλύτερο από το 12. Αυτά λοιπόν, ο κόσμος καταλαβαίνετε ότι παίρνει μπρος τώρα σιγά σιγά και οι φίλαθλοι της Φενέρμπαξε. Λοιπόν, θα είμαστε κοντά σας και πάλι σε λίγο. Ο φίλος της Φενέρμπαξε, νομίζω ότι μικρός ήθελε να γίνει δημοσιογράφος. Προφανώς, αλλά εντάξει, καταλαβαίνετε τώρα υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα και είδαν τους φιλάθλους του Ολυμπιακού και βρήκαν την ευκαιρία να φωνάξουν τα δικά τους συνθήματα. Είναι πολύ λογικό. Αλλά περιμένουμε να είναι ήρεμα τα πράγματα γιατί δεν ήταν ήρεμα αυτές τα πράγματα. Γι' αυτό θα σε ρωτούσα. Είχαμε ένα καινούργιο επεισόδιο. Είχαμε ένα καινούργιο επεισόδιο λοιπόν στο οποίο παδί της Φενέρμπαξε συντονισμένα πλησίασαν σε ένα από τα ξενοδοχεία που βρίσκονταν φίλαθλοι του Ολυμπιακού. Κινήθηκαν επιθετικά για να μπουν μέσα στο ξενοδοχείο. Το κατάλαβαν οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού. Ήταν έτοιμοι και αυτοί μέσα βέβαια από το ξενοδοχείο να απαντήσουν. Ωστόσο επενέβη αμέσως η αστυνομία, έκανε χρήση χημικών, απομάκρυνε τους οπαδούς της Φενέρμπαξε και έτσι δεν υπήρχε μεγαλύτερη έκταση στο επεισόδιο αυτό. Παρότι αυτά λοιπόν προς το παρόν, Κώστα, θα έχουμε καινούργια σύνδεση σε λίγο. Ζήτησε από τους οπαδούς της Φενέρμπαξε να είναι φιλόξενοι με τους οπαδούς του Ολυμπιακού στη συνέντευξη τύπου του τελικού με τον Γιάννη Σφερόπουλο. Κώστα, δεν σ' ακούω. Όχι, σου έλεγα ότι ο ίδιος ο Ζέλικο Μπράντοβιτς ζήτησε καλή φιλοξενία, αλλά σε τόσα εκατομμύρια οπαδών είναι αδύνατον. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά από εκεί πέρα καταλαβαίνουμε ότι θα είναι ένα γήπεδο στο οποίο σε 20.000 χωρητικότητα οι 16.000 θα είναι οπαδοί της Φενέρμπαξε. Είναι η ευκαιρία τους για να πάρουν τον τίτλο σε έναν τελικό δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Είναι μια ευκαιρία την οποία, μάλλον μια απέτηση που έχουν από την ομάδα τους να κερδίσει τον τίτλο. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο να είναι παρόν και ο πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας εδώ, ο οποίος ήταν όμως στην Άγκυρα το μεσημέρι σε ένα συνέδριο και δεν ξέρουμε κατά πόσο γρήγορα μπορεί να έρθει εδώ. Πάντως έχει ζητηθεί το σχέδιο ασφαλείας του γηπέδου και της διοργάνωσης για να ξέρει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Ρατζίπ Ερντογκάν, τι ακριβώς συμβαίνει και για να έρθουν οι άνθρωποι της δικής του ασφάλειας και να δημιουργήσουν ένα πλέγμα ασφαλείας. Καταλαβαίνετε, η χώρα έχει περάσει πολλά τον τελευταίο καιρό. 200 και ίσως και παραπάνω. Λέγεται ότι μπορεί να φτάσουν και τα 500 άτομα αυτοί που θα έχουν την ευθύνη της ασφάλειας του Τούρκου Προέδρου. Να σας πούμε ότι υπάρχει μια πληροφορία ότι και στον ημιτελικό της Παρασκευής είχαν έρθει 200 αστυνομικοί με πολιτικά και είχαν ελέγξει το χώρο για τον ίδιο ίσως λόγο. Ακριβώς. Πώς θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε πάρα πολύ λίγο.